δυνατότητα αναβάθμισης δικτών pH. Δηλαδή, αναβάθμιση τόσο στη διεπιφάνεια, εκεί όπου ο χάλιβας είναι κυβωτισμένος στο σκυρόδεμα, αύξηση pH, αλλά και στο ίδιο το στοιχείο, μακροπρόθεσμα, μέχρι 2 με 2,4 μονάδες. Που είναι σημαντικό, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο χάλιβας πάντοτε πρέπει να βρίσκεται σε αλκαλικό περιβάλλον. Έτσι ώστε το αλκαλικό περιβάλλον να προσφέρει προστασία στο χάλιβα. Χάνοντας ουσιαστικά βαθμό αλκαλικότητας, σημαίνει ότι ο χάλιβας βρίσκεται, ας πούμε, σε ένα 9,2 pH, βρίσκεται σε ενεργή κατάσταση και διαβρώνεται. Χαμηλότερο από 9 pH σημαίνει ότι βρίσκεται σε μια ζώνη η οποία ναι μεν περιβάλλει το χάλιβα, αλλά είναι αποπαθητικοποιημένη ζώνη. Άρα, σκοπός είναι να βαθμίσουμε το pH, έτσι ώστε ο χάλιβας να βρίσκεται σε υγιές περιβάλλον. Μέτρο το οποίο πληρεί τις προϋποθέσεις αρχής 11 του ΙΕΝ 1504-9, μέθοδος 11.3, όπως βλέπουμε, εφαρμογή αναστολή διάβρωση κατασκευές οπλισμένου σκυροδέματος, με διπλή ενέργεια προστασίας, τόσο στην κάθοδο αρχή 9, όσο και στην άνοδο αρχή 11. Χρησιμοποιείται ακόμα και σε υψηλό ρυθμό, στα όρια του υψηλού ρυθμού ενεργούς διάβρωσης. Αυτό έχει να κάνει με την αποτίμηση, αυτό που σας έλεγα, ότι θα πρέπει ουσιαστικά ή θα κάνω παραδοχή ή αλλιώς το πιο ορθό είναι να λάβω δεδομένα, ουσιαστικά να μπορέσω να προσδιορίσω ποιος είναι ο ρυθμός διάβρωσης, έτσι ώστε με κάποιο ποτεσιόμετρο, ας πούμε, με συσκευή μέτρησης ημιδυναμικού, έτσι ώστε να καθορίσω αν ο ρυθμός διάβρωσης είναι χαμηλός, πολύ χαμηλός προς χαμηλό, χαμηλός προς μέτριο, μέτριος ή υψηλός. Η κάψουλα δουλεύει ακόμα και με υψηλό ρυθμό διάβρωσης, αρκεί να ταυτίζεται αυτό και με το αντίστοιχο δείκτη pH, έτσι, τα όρια του pH. Γιατί λειτουργεί μέχρι ένα συγκεκριμένο όριο pH, δηλαδή ας πούμε μέχρι και 7,5 pH, παράδειγμα, έτσι. Αν έχω χαμηλότερες τιμές, τότε σε αυτή την περίπτωση αποτελεί επικουρικό μέτρο σε άλλες δράσεις. Ενδείκνυται για αστικό ιστό. Μιλάω για περιπτώσεις κινδύνων διάβρωσης από φαινόμενα ενανθράκωσης, άρα μιλάμε για ζώνες XS1 έως XS4, άρα όπως διατάσσονται ή διαχωρίζονται στο πρότυπο ΙΕΝ 206-1 που αναφέρεται και στον ΚΟΥΤΟΥΣΟΥ 2016. Στην περίπτωση αυτή, όπως είπαμε, ελάχιστο είναι 2 τεμάχια στο τετραγωνικό, όπως βλέπετε, με την προϋπόθεση ότι μιλάμε για χαμηλό ρυθμό διάβρωσης. Τώρα, αν γνωρίζουμε επίσης ποια είναι η αναγόμενη επιφάνεια οπλισμών, δηλαδή εξετάζουμε ένα τετραγωνικό. Εκεί υπάρχει μια διάταξη ενός πλέγματος μάτριξ εννοώ, όσον αφορά τον δευτερεύον πρωτεύοντα οπλισμό, είτε αυτός είναι διατμητικός οπλισμός, ας πούμε, ή κύριος οπλισμός αν είναι υποστήλωμα, ή πρωτεύον δευτερεύον αν είναι οριζόντιο στοιχείο. Οπότε σε αυτή την περίπτωση ξέρω ουσιαστικά ποια είναι η διάμετρος των οπλισμών και τα τεμάχια. Άρα σε αυτή την περίπτωση μου βγάζει μία ουσιαστικά μία επιφάνεια και ανάλογα με την επιφάνεια και το ρυθμό λοιπόν είναι η αναλογία προσθήκης των τεμαχίων ή προσάυξη ή η μείωση των τεμαχίων με ελάχιστο, όπως είπαμε, 2 τεμάχια στο τετραγωνικό. Αντίστοιχα και για τις ζώνες XS1, XS3, δηλαδή θαλασσινό περιβάλλον με δράση αέριας μάζας λόγω σπρέι κυματισμού με χλωριόντα αρχικά άλατα, και στην περίπτωση αυτή η ελάχιστη αναλογία λοιπόν είναι 3 τεμάχια στο τετραγωνικό. Σαν μέτρο, παρατείνει σημαντικά τον χρόνο λειτουργίας της κατασκευής, δίνει τουλάχιστον 20 έτη ή και περισσότερο σε περιπτώσεις παθολογίας από ενανθράκωση και έως και 15 έτη στην περίπτωση που έχουμε δράσεις φλωριόντων, στις ζώνες XS1, XS3, απλά αυτόνομο σαν μέτρο. Εάν τώρα συνδυάσουμε κάποια επικουρικά μέσα επιπρόσθετα, δηλαδή αποσκοπώντας να αποκόψουμε την περαιτέρω έκθεση σε δυσμένειες περιβάλλοντος, άρα έχω ουσιαστικά την πρόληψη, έχω δημιουργήσει την ανασταλτική δράση και αποκόπτω την περαιτέρω έκθεση, άρα σε αυτή την περίπτωση, εάν συνδυάσω λοιπόν μία στρώσφη νηρίσματος και μια βαφή ή ένα επίχρησμα και μια βαφή ή κάποιο υδροπαυτικό εμποτισμό, έστω, σημαίνει ότι σε αυτή την περίπτωση έχουμε
ουσιαστικά παρατείνει σημαντικά τους δείκτες και τα όρια ως προς την χρονική επάρκεια που αναφέρονται στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ενδεικτικά το πρότυπο, απλά τυπικά το βάζω, απλά και μόνο για να κατηγοριοποιηθούν ουσιαστικά οι ζώνες όσον αφορά τη δυσμένη έκθεση. Το μέτρο δύναται να εφαρμοστεί και σε περιπτώσεις κρεοδέματος προσβεβλημένου από φλωριόντα, είναι συμβατό με φλωριόντα, και οι υποθέσεις μπορεί να εφαρμοστεί και σε περίπτωση που έχουμε χημική προσβολή. Αρκεί να ξέρουμε τα όρια, όπως είπαμε, σε συνδυασμό με κάποιες άλλες παραμέτρους, όπως είναι το pH κλπ. Η παλαιότητα της κατασκευής κλπ. Αν είναι υγρό ή ξηρό το στοιχείο που εξετάζουμε κλπ. Δύναται επίσης να συνδυαστεί και με θυσιαζόμενα ανώδια, επιπρόσθετα. Ειδικά στην περίπτωση που έχουμε αποκλεισμό ή έχουμε στοιχεία μεγάλου πάχους και έχουμε οπλισμό σε μεγάλο βάθος. Οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μέτρο, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ένα στοιχείο μεγάλου πάχους όπου έχουμε διπλή εσχάρα οπλισμού. Εάν πήγαιναμε υγρό αναστολέα διάβρωσης που κυκλοφορούν στην αγορά, όπως στην εταιρεία σε γενικές γραμμές, ο υγρός αναστολέας διάβρωσης, το δυνητικό βάθος διείσδυσης είναι περίπου 5,5 εκατοστά. Maximum 6. Άρα σημαίνει ότι η προστασία ή θα πρέπει να γίνει αμφίπλευρα ή αλλιώς θα πρέπει ουσιαστικά να αντιμετωπίσουμε μόνο την εσωτερική εσχάρα, ειδικά το ζώνη, από εκεί που έχουμε πρόσβαση. Επίσης, το μέτρο έχει δυνατότητα να εφαρμοστεί και σε περιπτώσεις που έχουμε ενισχύσεις με ενοπλισμένα πολυμερή από τις γραμμές διαπνοής. Ειδικά αν έχω, ας πούμε, στοιχεία λαιμό υποστηλώματος, όπου ξέρω ότι έχω δράσεις τριχοειδούς ανύψωσης και σημαίνει ότι το στοιχείο στα συρρήγγιά του φέρει εσωτερική υγρασία, σημαίνει ότι θα πρέπει να αφήνω κάποιες γραμμές διαπνοής. Άρα να αποφύγω το φαινόμενο μνημειοποίησης, να μην κλείσω όλο το στοιχείο ή τη ζώνη, την κρίσιμη ζώνη που λέμε, στον πόδα ή στην κεφαλή του υποστηλώματος, κυρίως στον πόδα, ώστε να μπορεί το στοιχείο να εκτονώνει εσωτερική υγρασία. Από αυτές τις περιοχές λοιπόν έχουμε δυνατότητα να εφαρμόσω τον αναστολέα διάβρωσης. Επίσης, αν δεν συντρέχει λόγος, παράδειγμα, μπορώ να το εφαρμόσω και σε περιοχή που έχω επίχρησμα ή βαθύ, όπως είναι το παράδειγμα επάνω της φωτογραφίας. Αρκεί να μην έχω κάποια εμφανή χαρακτηριστικά, δηλαδή να μην έχω μια αποτείναξη, να μην έχω μια διάρρηξη, ζώνης επικάλυψης ή αποφλοιώσεις, απολεπίσεις και έντονη εικόνα. Σε αυτή την περίπτωση μπορώ στη φάση πρόληψη να εφαρμόσω επικουρικά το μέτρο. Έτσι, χαρακτηριστικά. Στην περίπτωση, χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτό που έλεγα, έστω ότι έχω ένα στοιχείο το οποίο έχει μεγάλο πάχος, είναι όμορο κτίριο με παλαιότερο κτίριο με νεότμητη κατασκευή και δεν έχει εξασφαλιστεί ο διαστολικός αρμός, οπότε σε αυτή την περίπτωση, βέβαια πιο πολύ διαφραγματικός μοιάζει παρά για τυχείο, λόγω πάχους. Λοιπόν, έστω ότι λοιπόν έχω μια κειμενόμενη στάθμη υδροφόρου ορίζοντα, ένα μετεωρισμό ενδεχομένως ή συλλεκτήρα, επειδή δεν έχει διασφαλιστεί ο διαστολικός αρμός. Σε αυτή την περίπτωση ξέρουμε ότι η εσωτερική εσχάρα διαβρώνεται. Εάν είχα πρόσβαση από την εσωτερική πλευρά, από τη μεριά του υπογείου και εφαρμόσουμε το μέτρο, σημαίνει ότι αντιμετωπίζουμε μόνο την πρώτη εσχάρα. Με το συγκεκριμένο, με την κάψουλα, έχω δυνατότητα να αντιμετωπίσω και τις δύο ζώνες οπλισμού, γιατί όπως είπαμε η δράση είναι σφαίρα στη μάζα με ζώνη επιρροής 60 εκατοστών. Αντίστοιχα και στον άνω οπλισμό, στα κεκαμένα, εδώ χαρακτηριστικά, έστω ότι υφίσταται ανάπτυγμα συμβατικής ή ανεστραμμένης μόνωσης, παράδειγμα, δεν έχω πρόσβαση από την πάνω ζώνη, έχω δυνατότητα να αντιμετωπίσω και τον πάνω οπλισμό. Αρκετές εφαρμογές από έργα εδώ και 25 χρόνια στο εξωτερικό, μεταξύ των οποίων είναι και το Πανεπιστήμιο του Cambridge, είναι το γνωστό κτίριο με τους τόλους, το θολωτό κομμάτι στο Cambridge. Εκεί λοιπόν η εφαρμογή του μέτρου, γιατί δεν είναι καινούριο μέτρο, υφίσταται από το 1990 σαν μέτρο. Στην Ελλάδα το έχουμε και διατίθεται στην αγορά από το 2013. Οπότε σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ένα μεγάλο ρέκορντ από έργα και εφαρμογές, τόσο στην Ευρώπη όπως επίσης και στον ελλαδικό χώρο που το αντιπροσωπεύουμε για 7 χρόνια. Έτσι, μεταξύ των οποίων θα δείτε αρκετές ξενοδοχειακές μονάδες,
νοσοκομεία, μεσόβαθρα γεφυρών ή φορείς ΔΕΚ γεφυρών, μεταξύ άλλων. Και έργα υποδομής. Κάποιες ενδεικτικές φωτογραφίες, φωτογραφικό υλικό από την εφαρμογή στο Παναγιώτο Τάφο. Χαρακτηριστικά. Βιβλιογραφία του προϊόντος, μεταξύ των οποίων και πρόσφατα από το Κρατικό Επιστημονικό Κέντρο της Ρωσικής Ομοσπονδίας, που αποτελεί ένα από τα κορυφαία Ινστιτούτα στον τομέα της έρευνας και δοκιμής υλικών σιδηρούχων μετάλλων, υπάρχει test report, πολύ πλούσιο test report, με εκπληκτικά αποτελέσματα. Έτσι, μιλάμε για την πιο πρόσφατη έρευνα στο κομμάτι του testing, έτσι, και του reporting. Αυτό σαν μέτρο λοιπόν αποτελεί ένα από τα μέτρα που συγκαταλέγονται στο κομμάτι ή μπορεί να βρει κάποιος στο κομμάτι των επισκευών στην εταιρεία, μεταξύ των οποίων μπορεί να βρει είτε πρόσμικτα, ενδεικτικά αναστολές διάβρωσης σε μορφή προσμίκτου. Το λιμάνι της Πάτρας στα Κεσό χρησιμοποιήθηκε πρόσμικτο αναστολές διάβρωσης της εταιρείας, μεταξύ των άλλων. Υπάρχουν θυσιαζόμενα ανώδια είτε φωλιάς, είτε θυσιαζόμενα ανώδια επίχωσης, έτσι, backfields. Υπάρχουν βαφές πλούσιες σε ψευδάργυρο, σαν γαλβανική προστασία, ψυχρό γαλβάνισμα ουσιαστικά με βαφή πάνω σε μεταλλικές επιφάνειες. Μεγάλη γκάμα από πλευράς επισκευαστικών κονιαμάτων, 1-2-3 στατικών, είτε ενέσιμα είτε εξωτροπικά, δουλεύονται με στρή σπάτουλα για αποκατάσταση γεωμετρία στοιχείου, είτε χιτού τύπου για μικρό ή μεγαλύτερο πάχος. Υλικά με βάση τη φυσική υδραυλική άσβεστο επίσης, κυρίως για κομμάτι που αφορά φέρουσα τυποποιία, ειδικά αν το κτίριο είναι χαρακτηρισμένο, που εξετάζεται. Καλύπτοντας αρχές και μεθόδους του προτύπου EN 1504 Παύλα 3, είτε είναι αυτά αποκαλυμμένοι οπλισμοί, είτε μη αποκαλυμμένοι οπλισμοί. Συγγνώμη κύριε Φρασκολέη. Ναι, τελειώνω. Ναι, λίγο ακόμα. Ναι. Οπότε σε αυτή την περίπτωση υπάρχει, όπως είπαμε, μεγάλη παραγραφή και μεγάλη επιλογή όσον αφορά τα υλικά. Αντίστοιχα, υλικά αφορούν τις ενισχύσεις, είτε αυτά είναι πρόσμικτα για συμβατικού τύπου έχητο ή εκτοξευόμενο σκυρόδεμα, είναι οπλισμένα πολυμερή, είναι όλη η γκάμα, είτε είναι σε μορφή πλέγματος, άνθρακα ή άλλου, είτε είναι σε μορφή υφάσματος, άνθρακα ή άλλου αρωμιδίου, είτε είναι σε μορφή ελασμάτων άνθρακα κλπ. Μεταξύ των οποίων, όπως και SRG, δηλαδή πλέγματα τα οποία αποτελούνται από ίνες γαλβανισμένες ή ανοξίδωτες, στοιχεία για ενίσχυση, ενδεικτικά κάποιες εικόνες. Και κλείνω με βαφές προστασίας, όπου σε αυτό το κομμάτι μπορεί να βρει κάποιος αντιλιπαντικές προστασίες, αντιλιπαντικές βαφές, αντιγράφητη βαφές, βαφές για απομόνωση φύλων ετερνίτη ή αμοιάντου, έτσι, ή διατήρηση φύλων ετερνίτη ή αμοιάντου, αντίστοιχα, όπου στο κομμάτι αυτό μπορεί να βρει είτε υδροαποθητικούς εμποτισμούς, είτε εμποτισμούς, αστάρια βαφών εννοώ, έτσι, και βαφές προστασίας, είτε αυτό είναι κτηριακό έργο είτε έργο συγκοινωνιακό. Και αν για τον αλφα-λόγο έχω χημική προσβολή, υπάρχουν αντίστοιχα συστήματα για περιπτώσεις ανάλογα με το αντικείμενο ως προς το έργο υποδομής, που καλύπτει όλη την γκάμα. Είτε αυτό είναι μεταλλική επιφάνεια, μεταλλική δεξαμενή ή οτιδήποτε είναι αυτό, είτε είναι αποσκυρόδεμα, έτσι. Παρακαταθήκη, μεγάλο πλήθος έργων, στα οποία έχει συμμετάσχει η εταιρεία, προσφέροντας προϊόντα και λύσεις. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Να είστε καλά. Όντως πολύ ενδιαφέρουσα η παρουσίαση και τα προϊόντα. Ιδίως αυτό το Margel, το γνωστό Margel,